Ρε μάλλον, ο καραγιός πονηρός. Ρε παπάκο, ρε μάλλον. Αχ, να βρω. Μουσταφά, Κατζαβάτη σου θα δώσω 1.000 ευρώ το νίκιο. Θα σου δώσω, σε κάνω εγώ να σε πρόσβολη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε. Ναι, παιδί μου, και ευχαριστώ. Να είστε, ο Θεός σας ευλογεί. Έτσι που λέει, κάθε φορά θα δώσει το νίκιο. Ωραία, μάλλον Χατζαβάτη. Έπεσα εγώ. Τι πέφτει πάνω μου. Ο Μουσταφάς, δεν το κάνω αυτά. Να μου δώσει που λέει το νίκιο, 1.000 ευρώ, δεν το δίνει ποτέ. Τώρα πολυκατοικίες φτιάχνουν αυτοί οι ξενοδοχεία. Εμπόροι. Ρε Χατζαβάτη, δεν μπορούμε να κάνουμε εμείς. Τι με χτυπάς, αφού γελάς, μη γελάς. Έλα εδώ, θα πάμε να κάνουμε εμπόριο. Τι λες, βρε. Ναι, τα βάλω για μένα. Να το εδώ πέρα. Θα βάζουμε τώρα πολυκατοικίες στα σπόρια. Τι είναι αυτό, ρε. Τι είναι αυτό, έλα τα αστεία. Τι είναι αυτά εδώ πέρα. Είναι πολυκατοικίες σπόροι. Να πάρω κι εγώ ένα, βρε. Τι λες, με πόσο, 45.000 ευρώ. Τώρα θα δει το. Κορόιδο. Ρε μάλλον, τι, εμένα εγώ φύραμα να βγουν. Ο Καραγιός, Καραγιός, εγώ την πόσο είμαι εγώ, κάνει ωραία, τα παίρνω τότε, 45.000 ευρώ. Μα, ο παλιός κάτσε να κάνω αυτό. Όχι, τι είναι, σπόρι, για το 5.000 ευρώ φάρμα θα φτιάξω, όχι, το φτιάξω φάρμα, πάρ' το, μάλλον κάτσε, πάκι, μάλλον ξύβερος. Πέρασαν 3 μέρες και θα πάω στο Πάσα, τίποτα δεν βγήκε ο σπόρος, δεν έγινε πολυκατοικία. Μάλλον, τώρα θα αρχίσουμε δύσκολα. Ο Καραγιός ο ψεύτικος, να πάω στο Πάσα. Καραγιός θα την λαλήσω κι άλλο. Τι είπες Καραγιός, εσύ ήσουν να βρε. Ο Μπάρμπα ανάποδα το φύτωψες και βγήκα έρωτα. Τι λέει, πήγα από εδώ. Μάλλον πάω στο Πάσα. Τώρα Καραγιός τι κάνουμε, τώρα θα πήγουμε Κατζαβάτη με τα λεφτά που πήρα. Τέλος ο Παράσης Καραγιός Πολιός.